Λοιπόν, είμαστε στο πάρκινγκ του mall και θα δώσω το Louis Vuitton δώρο σε μία τυχερή subscriber. Αλλά για να γίνει αυτό, θα αφήσω τη σακούλα στο αμάξι. Και έχουμε αυτό εδώ, το δωράκι. Αυτό εδώ θα πάρει μία τυχερή subscriber. Αν δεν έχεις κάνει ακόμα subscribe, τι περιμένεις? Ένα κουμπί είναι εντελώς δωρεάν και δες τι μπορεί να κερδίσεις. Το κρύβουμε και φύγαμε. Έτσι δεν φαίνεται τίποτα. Subscribers. Ξεκινάμε την αναζήτηση στον πρώτο όροφο μέχρι που κατάλαβα αυτό. Το κινητό μου τι το έκανα? Κάτω είχε κάποιους subscriber να με περιμένουν. Είσαι ο αγαπημένος μου YouTuber. Έχω κάνει subscribe από το 2019. Και όσο πέρναγε η ώρα, τόσο και περισσότεροι με περικύκλωναν. Ωραία ρε μαγκέ. Να βάλουμε μια φώτο. Εννοείται. Όμως έχω ένα στόχο. Να δώσω αυτό το Louis Vuitton δώρο σε μία τυχερή subscriber. Έχει τίποτα? Έχει ένα χαμό εδώ. Έλα ρε, τι λέει? Σήμερα μπήκατε φόγα σκούπες. Εγώ για άλλο λόγο ήρθα. Ψάχνω να βρω κοπέλα subscriber. Τι κάνει κάποια? Έχεις κάνει subscribe? Πες, να δούμε. Έχει follow στο Instagram εδώ. Όπ, δεν έχει. Εδώ τα άλλα κορίτσια. Έχετε subscribe στο κανάλι? Όχι. Γίνεται χαμός εδώ η κοπέλα λέει έχει κάνει. Subscribe άμα πιστεύεις ότι έχει... subscribe. Δεν έχει ίντερνετ. Σου ανοίγω hotspot. Όπ, εδώ η κοπέλα. Έχει subscribe. Πάμε μπράβο για την κοπέλα. Η κοπέλα εδώ πώς σε λένε? Χριστίνα. Η Χριστίνα κέρδισε ένα Louis Vuitton. Να σε καλά. Ήρεμη μέρα στο mall γενικά. Τρόντου στο mall. Πλήρωσα για το πάρκινγκ, αλλά έχω και κάτι τελευταίο να σας πω. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Σας ευχαριστώ όλους για την υποστήριξη και τους νέους αλλά και τους παλιούς. Θα έρθουν κι άλλα δώρα ακόμα καλύτερα, ακόμα μεγαλύτερα. Να έχετε μια υπέροχη μέρα και τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο.